Θέλω να μου πείτε από ποιες πόλεις είστε ή να γράψετε στο chat. Γενικώς θα έχουμε πάλι μια διάδραση σήμερα και θέλω έτσι να επικοινωνήσουμε. Από Νότια Αφρική. Αλήθεια, έφτασε εκεί η χάρη μας. Πολύ χαίρομαι. Johannesburg. Υπέροχα. Γεια σας και στην Πάτρα. Θα έρθουμε σύντομα στην Πάτρα. Θα είμαστε εκεί 2 και 3 του Μαρτίου. Καβάλα και στην όμορφη Καβάλα. Βλέπω έχουμε από διαφορετικές πόλεις. Πολύ ωραία, πολύ χαίρομαι. Και αυτό είναι και το νόημα, άλλωστε, ξέρετε, όταν κάνουμε κάτι διαζώσεις, είναι πάντα για μένα διπλά ευχάριστο, γιατί μπορώ να αλληλεπιδράσω κατηδίαν με εσάς, αλλά και από το διαδίκτυο έχουμε έτσι την ευκαιρία να έχουμε μαζί μας ανθρώπους από διαφορετικά μέρη, που είναι υπέροχο αυτό. Και θα σας ακούσω και εσάς μετά. Γεια σας και στο Ρέθυμνο. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με μια πολύ έτσι σύντομη παρουσίαση για να κάνουμε μετά ένα βηματικό και μετά να έχουμε χρόνο αρκετό ώστε να μπορέσουμε να αλληλεπιδράσουμε, όπως σας είπα. Και γι' αυτό το λόγο θα κλείσω τα μικρόφωνά σας προς ώρας, έτσι ώστε να μπορέσω να το ολοκληρώσω όσο πιο σύντομα γίνεται. Και έπειτα θα τα ανοίξουμε για να μπορείτε να εκφραστείτε, να αλληλεπιδράσουμε, όπως σας είπα, να κάνετε τις ερωτήσεις σας πάνω σε αυτά που θα ακούσετε ή σε οτιδήποτε σας απασχολεί. Έτσι είναι πολύ σημαντικό και για μένα να γνωρίζω τι σας συμβαίνει και να μου πείτε τι μπορούμε να κάνουμε και εδώ, γιατί θα δοθούν απαντήσεις αρκετές σήμερα και θα κοιτάξω, όπως λέει και ο τίτλος, να μιλήσω και για τη θεραπεία αλλά και για τη μεταμόρφωση. Το όχημά μας για τη σημερινή παρουσίαση θα είναι ο καθρέφτης του σώματος και για όσους δεν με γνωρίζετε, σήμερα είμαι εδώ με το ρόλο του εισηγητή του καθρέφτη του σώματος. Είναι μια μέθοδος που ονομάζεται Body Mirror System of Healing. Την έβγαλε ο Μάρτιν Μπρόφμαν και εκπροσωπώ εν Ελλάδη το Bronfman Foundation, που είναι το μόνιμο ίδρυμα που άφησε ως κληρονομιά και παρακαταθήκη, ένα ίδρυμα που ασχολείται με τις θεραπείες, την πρόθεση των ενεργειακών και ολιστικών θεραπείων. Και κάπως κι εγώ ενεπλάκην αργότερα στη ζωή μου με αυτά, ενώ τα ήξερα, γιατί ξεκίνησα ως ψυχολόγος, ως ψυχαναλυτής. Οι πρωταρχικές μου ιδιότητες είναι αυτές. Έκανα ένα μεγάλο φάσμα ψυχοθεραπείων και κατέληξα να εργάζομαι σε 2 τομείς, κατά βάση σε ένα νοσοκομείο έτσι, πανεπιστημιακό, με νευροεκφυλιστικές ασθένειες, γιατί ήθελα να γίνω νευροεπιστήμον και αγωνιζόμουν πολύ γι' αυτό, γιατί ερχόμουν και από έναν ακαδημαϊκό χώρο θεωρητικό, αν θέλετε, δεν ήμουν από το κομμάτι του ορθού σκεπτικισμού, αν θέλετε, και ως ψυχολόγος συνεχώς ανανέωνα και τις γνώσεις μου και πήγαινα από το ένα κομμάτι στο επόμενο. Δούλεψα και σαν ψυχαναλυτής πολλά χρόνια. Ξεκίνησα να δουλεύω κλινικά, ιδιωτικά, αλλά και σε μια ψυχαναλυτική εταιρεία. Και κάπως όταν λοιπόν ήμουνα πριν από 10 χρόνια σε αυτά τα 2 διαφορετικά κομμάτια εργασίας, να δουλεύω το πρωί με νευροεκφυλιστικές ασθένειες, με άνοιες, με σκληρίνης κατά πλάκας και να προσπαθώ να καταλάβω τι συμβαίνει. Παράλληλα, ως ψυχαναλυτής, δούλευα με πάρα πολύ κόσμο ιδιωτικά και διοργάνωνα συνέδρια με ακαδημαϊκούς. Έγινε ένα μεγάλο ατύχημα, στο οποίο ατύχημα χτύπησα το πόδι, το δεξί μου πόδι. Και ενώ μέχρι τότε, όπως σας είπα, ήμουν προσανατολισμένος και στη ψυχανάλυση και στην ιατρική, διάβαζα για τις ενέργειες, διάβαζα για τα τσάκρας, διάβαζα για τα ενεργειακά ολιστικά, αλλά τα θεωρούσα ως ένα κομμάτι που είναι καλό και χρήσιμο να τα ξέρει κανείς. Βέβαια, εκείνο το καλοκαίρι, πριν από 11 χρόνια περίπου, όταν έγινε αυτό το ατύχημα, δυστυχώς είχαν εξαντλήσει και οι γιατροί, αλλά και οι ψυχολόγοι και οι ψυχαναλυτές όλα τα περιθώρια. Και ψυχικά σωματικά ήμουν σε μια κατάρρευση. Πρακτικά μου είχαν δώσει μια διάγνωση με την οποία μου είχαν πει ότι αν δεν περπατούσα τους επόμενους 3 μήνες, πράγμα που το θεωρούσαν εντελώς απίθανο να περπατήσω, θα μου έκαναν κάποια εγχείρηση και στην επέμβαση θα έπρεπε να ακροτηριάσουν το δεξί μου άκρο, όχι όλο, όπως μου είπαν ευτυχώς, ένα κομμάτι από το γόνατο και κάτω, γιατί είχε χτυπήσει μεταλλική πόρτα από το σημείο από το γόνατο και κάτω και το είχε λιώσει εντελώς. Και θα μου βάζανε προσθετικό μέλος. Και φυσικά ήταν ένα μεγάλο σοκ για μένα αυτό. Έτσι, μου πήρε 2 μήνες μόνο να σκέφτομαι αυτή την ιδέα. Και ήμουνα σε ένα κρεβάτι στο σπίτι, δεν πήγαινα στην δουλειά, δεν έκανα τίποτα. Η ζωή μου είχε καταρρεύσει όπως την ήξερα. Παραιτήθηκα από τις εργασίες μου. Δεν έβγαινα από το σπίτι, όπως φαντάζεστε, δεν μπορούσα να πάω ούτε στο μπάνιο μόνος μου. Ήταν μια κατάσταση περίεργη. Και είχα τόσο πολύ χρόνο να σκεφτώ τα επόμενα βήματα, τα οποία
κυριολεκτικά δεν ήταν βήματα. Ήμουνα σε μια θλίψη ατελείωτη, κατάθλιψη μπορώ να πω, είχα περάσει ένα στάδιο μεγάλο και κάπου και άρχισα να διαλογίζομαι καθημερινά, να ξαναβγάζω από τη φαρέτρα τις ολιστικές θεραπείες και αποφάσισα ότι αν κάτι με βοηθούσε, θα το ακολουθούσα με μεγαλύτερη συνέπεια για να καταλάβω τι ακριβώς συμβαίνει με το σώμα, με την ψυχή, πώς συνδέονται. Πέρασαν 6,5 μήνες για να κάνω τα πρώτα βήματα και μετά από ένα χρόνο περπατούσα πλήρως. Όταν το κατάφερα αυτό, ήμουνα εντελώς έκπληκτος, γιατί δεν το ανέμενα κι εγώ, να σας πω την αλήθεια. Ακούμε πάρα πολλά, ξέρετε, θεραπεύονται τα πάντα, έλεγε ο Μάρτιν, το πίστευε ένα κομμάτι μου, αλλά ένα άλλο κομμάτι το ανερούσε κάθε μέρα και έτσι έπρεπε καθημερινά να μου δίνω εγώ κουράγιο και να μου λέω πρέπει να τα καταφέρεις. Ήταν δύσκολο. Δεν σας το κρύβω ότι ειδικά τους πρώτους 2 μήνες για μένα ήταν σχεδόν αδύνατο. Έβλεπα κάποια όνειρα που ευτυχώς έπαιρνα κάποιο κουράγιο από εκεί και κυρίως τη γιαγιά μου σε ένα από αυτά τα όνειρα που μου έλεγε η γιαγιά μου να έχω υπομονή και να έχω πίστη και ότι όλα μπορούν να συμβούν και ότι οι ψυχές επικοινωνούν. Η γιαγιά μου είχε πεθάνει τότε και όταν πέθανε ήταν μάλιστα ανάπηρη λόγω μιας πολιομιελίτιδας και αυτό ήταν για μένα πολύ συμβολικό. Γιατί στα μηνύματα μου έλεγε στα όνειρα ότι θα περπατήσεις και μην το βάζεις κάτω. Και έτσι λοιπόν όταν περπάτησα αποφάσισα να αφοσιωθώ πάρα πολύ στις ενεργειακές θεραπείες για να δω συμπληρωματικά, όπως έλεγα τότε, πού οδηγούν και τι συμβαίνει. Και αρχικά μπορώ να σας πω ότι σαν ψυχαναλυτής και ψυχολόγος δεν άκουσα και τις καλύτερες κριτικές από συνεργάτες, συναδέλφους, οπότε αναγκάστηκα κάπως εισαγωγικά να τα παρατήσω. Επέλεξα να αφήσω ένα κομμάτι πίσω. Και τώρα μετά από 11 χρόνια μπορώ να πω ότι κάνω μια σύνθεση, έτσι, μια ολιστική σύνθεση με όλα αυτά τα κομμάτια. Κάπως όπως και ο Μάρτιν το ξεκίνησε ολιστικά. Γιατί και ο Μάρτιν, ο Μπρόφμαν, ξεκίνησε και αυτός από ένα ατύχημα και από το πουθενά. Στην ουσία το δικό του ατύχημα ήταν μια ασθένεια το 1975 και η διάγνωση που του είχε δοθεί ήταν ένας καρκίνος, ένας όγκος σε ένα μέγεθος μπάλας του τένις στη βάση της σπονδυλικής στήλης, στο ύψος του λαιμού. Και μάλιστα του είχαν πει έχεις 2 καλά νέα και 2 κακά. Ο άνθρωπος έμεινε σοκαρισμένος ποια είναι τα καλά και ποια είναι τα κακά στην περίσταση αυτήν. Του είπαν ότι το πρώτο είναι ότι προλαβαίνουμε να μπούμε στο χειρουργείο το καλό και να κάνουμε κάτι άμεσα. Το δεύτερο καλό νέο, ότι μπορούμε ίσως και να τον αφαιρέσουμε. Το κακό ποιο είναι? Το κακό είναι ότι αν δεν τον αφαιρέσουμε δεν ξέρουμε τι θα γίνει, αλλά ας πάμε στην εγχείρηση. Έτσι λοιπόν ο Μάρτιν έκανε την επέμβαση, δεν είχε χρόνο να το σκεφτεί και όταν βγήκε από το χειρουργείο μετά από 16 ώρες, αυτό που συνέβη στην ουσία είναι ότι του είπανε δεν μπορέσαμε να προσεγγίσουμε τον όγκο. Και τον έστειλαν σπίτι του, λέγοντάς του το καλό νέο είναι ότι έχεις χρόνο να σκεφτείς για τις υποθέσεις σου, έχεις χρόνο για να κάνεις ό,τι νομίζεις. Και το κακό νέο είναι ότι μπορεί και να πεθάνεις όμως επί τόπου. Σοκαρίστηκε, γιατί όταν ακούς κάτι τέτοιο δεν ξέρεις τι να κάνεις και τι να σκεφτείς. Και αυτό που σκεφτόταν ήταν, αν πεθάνω ανά πάσα στιγμή, τι χρόνος μου μένει και τι να κάνω. Και έτσι έκανε μια λίστα, την οποία την είχε στο μυαλό του στο νοσοκομείο, με πράγματα τα οποία ήθελε να κάνει. Άρχισε να κάνει λοιπόν τη λίστα του και συνειδητοποίησε ότι δεν είχε κάνει τίποτα στη ζωή του που να το ήθελε πραγματικά. Ναι, μεν είχε μια επιτυχημένη δουλειά, μια οικογένεια που ήταν πρότυπο για την αμερικανική κοινωνία, έτσι ένα γκαράζ με αυτοκίνητα που ήταν πολυτελή, αλλά ο άνθρωπος αυτός στα 35 του δούλευε πολλές ώρες, δεν είχε χρόνο να απολαύσει πράγματα που ήθελε και εν τέλει κατάλαβε κάτι πολύ σημαντικό, ότι ήταν δυστυχισμένος και έτσι ξεκίνησε το χρόνο αυτόν που το απέμενε με βάση τη λίστα που έκανε να αρχίζει να ζει όλο και περισσότερα από αυτά που δεν είχε προλάβει. Φυσικά πέρασανε 2 μήνες και ήταν ζωντανός και εκεί έβαλε ένα στοίχημα να πάει να κάνει ένα ταξίδι. Έκανε ένα ταξίδι στη Μαρτινίκα που ήταν όνειρο ζωής και εκεί συνάντησε το διαλογισμό, ένα δάσκαλο του Ζεν και άρχισε να κατανοεί τη σχέση της συνειδητότητας με το σώμα. Ήταν προγραμματιστής και ήταν πρακτικός άνθρωπος, δεν είχε ασχοληθεί με κάτι πνευματικό μέχρι τότε, αλλά του έκανε μεγάλη εντύπωση το ότι ο καρκίνος ξεκινάει μέσα στη συνειδητότητα. Έτσι του είπε εκείνος ο δάσκαλος Ζεν και αποφάσισε να τον ακούσει.
Και όταν γύρισε πίσω, ήξερε ακριβώς τι χρειαζόταν να κάνει. Ήξερε ότι έπρεπε να νικήσει τον καρκίνο εκεί που τον δημιούργησε. Δηλαδή, μέσα στο μυαλό του, χρησιμοποιώντας το μυαλό το οποίο ήταν ατίθασον. Ξεκίνησε λοιπόν με κάποια σεμινάρια στην αρχή με διαφορετικά εργαλεία. Δεν ήξερε όλα αυτά που έκανε μετέπειτα. Δούλεψε με διαφορετικές τεχνικές, αλλά μέσα σε αυτές είχε διαλογισμό, είχε οραματισμό. Μιλούσε πάρα πολύ στον εαυτό του. Μίλαγε στον εαυτό του συνεχώς και στα κύτταρά του. Οποιαδήποτε εμπειρία στην καθημερινότητά του του συνέβαινε, είτε έτρωγε το φαγητό του, είτε γυμναζότανε, είτε καθότανε. Όλα τα συνέδε με μια αποκάθαρση κυταρική. Αυτό που σήμερα ξέρει η επιγενετική, για παράδειγμα, και τότε δεν το είχαν περί πολλού, ξεκίνησε να το πράττει, γιατί θεωρούσε ότι αυτός είναι ένας τρόπος να μιλήσει στο σώμα σου και το σώμα σου να σε ακούσει και να αποβάλει τα άρρωστα κύτταρα. Μετά από 6-7 μήνες, πράγματι, ήταν ζωντανός και όταν πήγε στους γιατρούς, γελούσε κυριολεκτικά, γιατί είχε φτιάξει μια εικόνα με οραματισμό στο μυαλό του, πώς θεραπεύεται, και ότι ο γιατρός του λέει: ξέρετε, ο καρκίνος δεν υπάρχει, μάλλον κάναμε κάποιο λάθος. Και έζησε ακριβώς αυτή την εικόνα. Και συνειδητοποίησε λοιπόν εκεί την τεράστια δύναμη αφενός που κρύβουμε όλοι μέσα μας, τη συνειδητότητα που επηρεάζει το σώμα, και ήθελε να το μοιραστεί με όλους. Αρχικά πρότρεπε τους πάντες να ξεκινήσουν να το κάνουν μόνοι τους, αλλά επειδή έβρισκε κάποια δυσκολία στο να τον πιστέψουν οι άνθρωποι, πίστευαν πιο πολύ ότι μπορούσε να το κάνει εκείνος παρά οι ίδιοι. Έτσι λοιπόν έφτιαξε το σύστημα αυτό, το Body Mirror System of Healing. Γιατί αποφάσισε ότι μπορούν όλοι να εκπαιδευτούν σε μια μέθοδο, να μάθουν πρακτικά εργαλεία που μπορούν να χρησιμοποιούν στην καθημερινότητά τους. Και αυτό είναι το νόημα. Δηλαδή, όταν κάνουμε αυτή τη μέθοδο, μοιραζόμαστε στην ουσία ένα σετ και από θεωρίες και φιλοσοφίες που είναι γνωστές από χρόνια, αλλά μοιραζόμαστε και πρακτικά εργαλεία και τεχνικές για την ίαση, γιατί στην ουσία η ίαση είναι το κομμάτι. Η θεραπεία είναι κάτι που προέρχεται και από έξω, αλλά η ίαση εμπεριέχει και εμάς τους ίδιους, όπως πολύ ωραία το έλεγε και ο Ιπποκράτης, έτσι ο δικός μας Ιπποκράτης, το θεώρησε και εκείνος ότι είναι μια διαπλοκή μεταξύ περιβαλλοντικών παραγόντων, εσωτερικών παραγόντων, συναισθηματικών, νοητικών, μετράνε όλα. Έτσι λοιπόν και ο Μάρτιν επανέφερε μια παρόμοια λοιπόν ολιστικού τύπου προσέγγιση, και γιατί την ονόμασε καθρέφτη? Γιατί το σώμα μας καθρεφτίζει κυριολεκτικά τα πάντα. Δηλαδή οτιδήποτε μας συμβαίνει, το σώμα έρχεται και το καθρεφτίζει. Το σώμα μας λοιπόν αποτυπώνει και σκέψεις και συναισθήματα. Οποιαδήποτε δυσαρμονία κουβαλάμε μέσα θα την αποτυπώσει. Τι σημαίνει δυσαρμονία? Έχετε ακούσει σίγουρα όλοι για το στρες. Το στρες κάνει κακό, αυτό οφείλεται στο στρες ή το άγχος, αλλά είναι μια γενική έννοια. Στη μέθοδο που έφτιαξε ο Μάρτιν, το στρες το έχουμε πολύ συγκεκριμένο. Ξέρουμε, επειδή έχει υπάρξει μια ποσοτικοποίηση εδώ, ποια συγκεκριμένα τμήματα σκέψεων, συναισθημάτων, αντιλήψεων της ζωής μας δημιουργούν ένταση. Και αν εμείς αντιδράσουμε με περισσότερο άγχος, έτσι, με περισσότερη ένταση, αυξάνουμε μια ένταση μέσα μας, μέσα στη συνειδητότητά μας. Και όταν αυτή η ένταση φτάσει σε ένα επίπεδο συγκεκριμένο, θα περάσει κάποια στάδια. Στο τελευταίο στάδιο θα βγει και θα αποτυπωθεί επάνω στο σώμα. Έτσι λοιπόν το σώμα μας θα καθρεφτίσει κυριολεκτικά τι κάνουμε στον εαυτό μας. Και είναι όπως έχουμε ένα λαμπάκι, αν θέλετε, στο καντράν του αυτοκινήτου και μας δείχνει αν έχουμε μείνει από βενζίνη ή όχι. Το σώμα μας μπορεί να το δει κάποιος και σαν ένα τέτοιο λαμπάκι. Αν αρχίσει και αναβοσβήνει, και αυτό το κάνει όταν έχουμε συναισθήματα έντονα, έχουμε στεναχώρια, άγχος, πίεση, είναι μια ένδειξη. Αν δεν ακούσουμε όμως καθόλου τα συναισθήματα, τότε θα πρέπει ένα μήνυμα να έρθει με έναν δυνατό, ηχηρό τρόπο. Άρα γράφεται απευθείας στο σώμα με έναν τέτοιο τρόπο που μας λέει: κοίτα να δεις τώρα τι κάνεις εσύ με τον εαυτό σου, με τη συνειδητότητά σου, στη ζωή και στο σώμα σου. Και έτσι λοιπόν μας μεταφέρει συμβολικά τα μηνύματά του. Επειδή ακριβώς λοιπόν
Το σώμα μας καθρεφτίζει όλα αυτά. Γι' αυτό το λόγο ο Μάρτιν ονόμασε τη μέθοδο The Body Mirror System of Healing. Αλλά είναι και μια μέθοδος αυτογνωσίας. Γιατί όταν αρχίζουμε και καταλαβαίνουμε τα μηνύματα που μας δίνει το σώμα, και είναι πολύ σαφή, ξέρετε, τα μηνύματα του σώματος είναι εντελώς παιδικά. Δεν μιλάει πολύπλοκα το σώμα. Πρακτικά εμείς είμαστε με ένα νου πολύπλοκο και καμιά φορά δεν αντιλαμβανόμαστε. Αν καταλάβουμε συμβολικά το σώμα τι μας λέει, μιλάει με μια παιδικότητα. Δηλαδή, αν δεν μπορείς να περπατήσεις, σου λέει, κοίταξε τι κάνεις, εμποδίζεις τον εαυτό σου από το να περπατάει. Εγώ στην προκειμένη περίπτωση που σας ανέφερα το ατύχημα, ήμουν ακινητοποιημένος για κάποιους μήνες, έτσι. Δεν ήξερα τότε τι ακριβώς μου συνέβαινε. Καταλάβαινα ότι αυτό το ατύχημα μου στερούσε τη δυνατότητα να περπατήσω. Χρειάστηκα μήνες ολόκληρους για να συνειδητοποιήσω ότι εμπόδιζα εγώ τον εαυτό μου να περπατήσει, μακριά από ό,τι με έκανε εμένα δυστυχή. Και ήταν κάτι πολύ συγκεκριμένο, γιατί είχε να κάνει με τη δουλειά, με το σπίτι, με τα χρήματα. Δούλευα περισσότερο, αμοιβόμουν όλο και λιγότερο. Πολύ πίεση στη δουλειά, πολύ ανταγωνισμός, με τις σχέσεις, με την οικογένεια. Όλα τα επίπεδα αυτά ήταν σε μια μεγάλη ένταση. Αλλά εγώ συσσόρευα την ένταση, δεν έκανα κάτι γι' αυτό. Ναι, μεν βίαινα πάρα πολύ άγχος, θεωρούσα ότι ήταν από τη δουλειά. Κάποια στιγμή, όταν ήρθε όμως αυτό και αποτυπώθηκε στο σώμα, έπρεπε να κοιτάξω με ειλικρίνεια και με διάβγεια το τι ακριβώς συνέβαινε στη ζωή μου. Και έπρεπε λοιπόν να πάρω και αποφάσεις, γιατί ένα κομμάτι είναι η θεραπεία, είναι η αναγνώριση της αιτίας, να καταλάβω τι συμβαίνει, η απόφαση να αλλάξω, να δεχτώ και μια θεραπεία, όπως και δέχτηκα και εγώ τότε θεραπείες, και ένα κομμάτι είναι να ξεκινήσω να περπατάω πρακτικά πάνω στις νέες μου αποφάσεις, να στέκομαι με έναν άλλον τρόπο. Έτσι λοιπόν, τότε κατάλαβα κι εγώ τη σχέση συνειδητότητας νου και σώματος και πώς ακριβώς το κάθε σύμπτωμα καθρεφτίζει κάποια πράγματα και είναι συγκεκριμένα, όπως και τα άχη είναι συγκεκριμένα. Όλα αυτά λοιπόν τα ποσοτικοποιήσαμε και έχουν εφαρμογή σε αυτό το μοντέλο του καθρέφτη του σώματος, το οποίο στην ουσία είναι ένα ολιστικό μοτίβο, μια προσέγγιση που αφορά το σωματικό επίπεδο, συναισθηματικό, νοητικό, τις σχέσεις μας και οτιδήποτε εμπεριέχει η ύπαρξή μας. Η ύπαρξή μας είναι σε πολλά επίπεδα, είναι σε 7. Τα πρώτα 3 είναι κυρίως τα οποία λειτουργούμε εμείς μέσα από, αν θέλετε, τον δυτικό τρόπο σκέψης. Ποιος είναι αυτός? Κυρίως καλύπτουμε ανάγκες του σώματος, ανάγκες συναισθηματικές, έτσι. Περιλαμβάνουν και τις σχέσεις αυτά και τα σεξουαλικά όμως, τα συναισθηματικά, και μετά ανάγκες του εγώ, της προσωπικότητας. Να γίνουμε καλοί στη δουλειά μας, να είμαστε καλοί στο σχολείο, στην κοινωνία, χρήσιμοι άνθρωποι. Κυρίως σε αυτά τα 3 επίπεδα λειτουργούμε. Και όταν το κάνουμε αυτό, συνήθως μπλοκάρουμε πάρα πολλά άλλα επίπεδα, γιατί έχουμε και μια καρδιά που θέλει να είναι χαρούμενη, έτσι, και αυτό γίνεται μέσα από πράγματα που αγαπάμε, να ξεδιπλώσουμε τα ταλέντα μας, τα χαρίσματά μας, να έχουμε υγιείς σχέσεις, να βλέπουμε τους φίλους μας, να περνάμε χρόνο με την οικογένεια, να εκφράζουμε την αγάπη, να αποδεχόμαστε τον εαυτό μας και τους άλλους. Είναι όμως πράγματα αυτά που τα θεωρούμε δευτερεύοντα. Έτσι γαληθείτε κάποιος στη σημερινή κοινωνία, μέχρι ότου να συμβεί κάτι και να το αλλάξει. Και εμένα κάπως έτσι μου συνέβη και θα δείτε ότι σε πολλές περιπτώσεις ανθρώπων που ασχολούνται με τις θεραπείες συνέβη έτσι. Είναι σαν να έρχεται μια αφύπνιση, έρχεται κάτι σαν ένα ξυπνητήρι, σου κουνά το καμπανάκι, σου λέει, ακούς τώρα, άρα τι θα κάνεις γι' αυτό? Και να ξέρετε ότι έχουμε πάρα πολλές ευκαιρίες να λάβουμε μηνύματα. Ακόμη και αν δεν έχουμε ακούσει, το νιώθουμε στην αρχή μέσα μας, τα συναισθήματά μας το λένε. Ακόμα και αν το καθρεφτίσει το σώμα και βγάλουμε ένα σύμπτωμα, έτσι, ακόμα και αν δεν το γνωρίζουμε ούτε εμείς τα δημιουργούμε, πάλι έχουμε μια ευκαιρία να το αλλάξουμε, γιατί το σύμπτωμα δεν έρχεται τελεσίδικα, δεν έρχεται απειλητικά. Ακόμα και σε μια σοβαρή καταληκτική ασθένεια, ακόμα και σε έναν καρκίνο που κάποιος μπορεί να πει «Μα είναι ό,τι πιο σοβαρό μου έχει συμβεί αυτή τη στιγμή, δεν έχω χρόνο». Κι όμως, ακόμα και στην περίσταση εκείνη, το σύμπτωμα μπορεί να επαναχωρήσει εφόσον παραδώσει το μήνυμά του. Εφόσον εμείς
ακούσουμε το μήνυμα. Και το μήνυμα, όπως σας είπα, είναι στην ουσία κάτι το απλοϊκό, μεταφορικά. Μας λέει κάτι το σώμα. Στην ουσία, πρώτα απ' όλα, μας λέει μια μεγάλη αλήθεια, ότι δεν είμαστε ευτυχισμένοι. Γιατί άνθρωπος που είναι ευτυχής, θα δείτε, είναι και υγιής. Δεν θα βρείτε εύκολα άνθρωπο ευτυχισμένο που να έχει συμπτώματα στο σώμα του, στη ζωή του, στις σχέσεις του. Εάν υπάρχουν λοιπόν καταστάσεις με δυσαρμονία σε ένα από αυτά τα επίπεδα ή όπως συνήθως γίνεται σε όλα μαζί, αυτό σημαίνει ότι ο άνθρωπος έχει πάρα πολλές συγκρούσεις εσωτερικά και επιλέγει, γιατί έχουμε και μια ελεύθερη βούληση, επιλέγει τις συγκρούσεις αυτές να τις βάζει αυτό που λέμε κάτω από το χαλί, να τις κρύβει. Και έτσι μέσα στην καθημερινότητα δεν έχεις τον χρόνο να σκεφτείς τι σε κάνει ευτυχισμένο, τι θέλεις πραγματικά, τι θα μπορούσες να κάνεις καλύτερα. Κοιτάς να είσαι σε μια ρουτίνα. Οι προσανατολισμοί μας είναι πού? Στο εξωτερικό περιβάλλον. Στις ανάγκες των αλλωνών, στις ανάγκες της εξωτερικής μας ζωής, στην εργασία μας, στα χρήματα, ναι, ειδικά σήμερα όλο και περισσότερο να τα βγάλω πέρα, να τα επεξέλθω. Και έτσι η προσοχή πηγαίνει έξω. Και όταν έρθει μια στιγμή με ένα σύμπτωμα, τι γίνεται? Η προσοχή πάλι πάει έξω. Δηλαδή, αντί να κοιτάξουμε εσωτερικά τι μας συμβαίνει, κοιτάζουμε ποια είναι η λύση, τι συμβαίνει εξωτερικά, σαν το σώμα να είναι απλά μια μηχανή που χάλασε κάτι και πρέπει να την πάμε στο μηχανικό, να ρίξει μια ματιά, να μας κάνει τι? Ένα ρεκτιφιέ, να αλλάξει ένα ανταλλακτικό, ή αν δεν μπορεί, τότε τι κάνουμε? Τότε απλά το ρίχνουμε σε μια προσευχή και αν βοήθησε και έχει καλώς. Δεν είναι όμως έτσι τα πράγματα, γιατί είμαστε ένα ενεργειακό. Ο άνθρωπος αποτελείται, όπως είπαμε, από πολλά επίπεδα, από συναισθήματα, από σκέψεις, μια προσωπικότητα, ακόμα και οι σχέσεις ή τα ταλέντα του, όλα αυτά φτιάχνουν ένα πολύπλοκο δίκτυο. Όλο αυτό το δίκτυο όμως έχει έναν κοινό παρονομαστή και αυτό είναι η συνειδητότητα. Η συνειδητότητά σας είναι όλα όσα μπορείτε να βιώσετε. Είναι η ύπαρξή σας, είναι η ενέργειά σας. Στην ουσία είστε μέσα σε ένα σώμα, το σώμα είναι απλά το όχημα. Έχετε συναισθήματα και έχετε και μια προσωπικότητα και αυτά είναι οχήματα. Και μάλιστα δεν είναι τα κεντρικά οχήματα, όπως νομίζει ο νους μας ή το εγώ ότι είναι. Δεν είναι, είναι απλά υπολογιστές. Ίσως να είναι πάρα πολύ δυνατοί υπολογιστές. Ο νους κυριολεκτικά είναι ένας βιοϋπολογιστής, δημιουργεί πραγματικότητες και το σώμα και τα συναισθήματα επηρεάζονται από το νου. Αλλά από πίσω από όλα αυτά υπάρχουν βαθύτερα κομμάτια. Υπάρχει ένας παρατηρητής, αν θέλετε, αυτός που παρατηρεί από μέσα τον κόσμο. Και έτσι λοιπόν είστε εσείς σε ένα βαθύ επίπεδο μέσα σας και κοιτάτε μέσα από το σώμα σας τον κόσμο γύρω και οτιδήποτε σας συμβαίνει και παίρνετε συνεχώς αποφάσεις. Παίρνετε αποφάσεις οι οποίες επηρεάζουν τη ζωή σας, γιατί οι αποφάσεις αυτές φέρουν μαζί τους μια ροή ή ένα μπλοκάρισμα. Γιατί η συνειδητότητα είναι στην ουσία μια ενέργεια που διαποτίζει όλο το σώμα σας. Δεν ζει στον εγκέφαλο. Ζει σε κάθε κύτταρο, σε κάθε ιστό, σε κάθε μόριο, σε κάθε ηλεκτρόνιο, πρωτόνιο, νετρόνιο της ύπαρξής σας. Όλα αυτά που είναι άπειρα, ξέρετε, μόνο ο εγκέφαλος έχει 120 δισεκατομμύρια στη 12η κύτταρα, το σώμα απείρως περισσότερα και φανταστείτε τώρα λοιπόν να μιλάμε για 12-16 δισεκατομμύρια και κάτι κύτταρα, τα οποία όλα έχουν μια νοημοσύνη, μετέχουν στην ίδια ενέργεια και όλα αυτά παίρνουν όμως εντολές από πού? Ναι, καλά καταλάβατε, από τη συνειδητότητά σας, από εσάς. Έτσι λοιπόν η συνειδητότητά σας τα προγραμματίζει, τα δίνει εντολές. Πώς? Με μια απόφαση. Όταν εσείς παίρνετε μια απόφαση με την οποία είστε χαρούμενοι, κοινώς κάνετε ό,τι αγαπάτε. Έτσι, και το κάνετε με όλη σας την καρδιά, γιατί αυτό είναι που θέλετε να κάνετε, τότε δεν μπορεί παρά να είστε χαρούμενοι. Το νιώθετε συναισθηματικά, όπως είναι όταν είστε ερωτευμένοι. Η ύπαρξή σας πλημμυρίζει από ζωντάνη, από χαρά. Όταν κάνετε μια δουλειά που αγαπάτε, όταν είστε με παρέες που αγαπάτε, όταν λέτε αυτά που θέλετε να πείτε και δεν καταπιέζετε και δεν λογοκρίνετε τον εαυτό σας. Τότε λοιπόν ζείτε σε μια αρμονία. Νοητική, συναισθηματική, ψυχική, πνευματική και πάει λέγοντας. Εάν όμως αρχίζετε και παίρνετε αποφάσεις με τη συνειδητότητά σας που δεν σας κάνουν ευτυχείς, μπλοκάρετε μια ροή στην ενέργειά σας. Και αυτό το μήνυμα πηγαίνει
Παντού. Γιατί η συνειδητότητά σας είναι λοιπόν μια ενέργεια που μεταδίδεται σε κάθε ιστό και κύτταρο και μπορείτε να μιλήσετε σε όλα σας τα όργανα. Ανά πάσα στιγμή. Και με αυτόν τον τρόπο, όταν εσείς δεν μιλάτε συνειδητά και μιλάτε, αν θέλετε, χωρίς καμιά επίγνωση, αυτό που λέει η δυτική ψυχολογία, η ψυχανάλυση, ασυνείδητα, σημαίνει ότι δεν έχετε ενεργό ρόλο στη ζωή σας. Δεν είστε εσείς οι δημιουργοί της ζωής σας. Άρα δεν έχετε καμία ευθύνη για ό,τι συμβαίνει στη ζωή και το σώμα σας. Επομένως, απλά είστε θύμα εκεί. Στην εναλλακτική οπτική αυτή που σας λέω τώρα, και δεν είναι μοναδική, στο Body Mirror System λέμε ότι μπορείτε να είστε μέσα στη θέση του οδηγού στη συνειδητότητά σας. Να αρχίσετε λοιπόν να λαμβάνετε μέσα από τα κίνητρα που είναι σαφή και διαυγή, συνειδητά αποφάσεις εσείς. Και όταν το κάνετε αυτό, τα μηνύματα μεταφέρονται. Αν δεν το κάνετε, μεταφέρονται, αλλά μεταφέρονται μέσα από ένα μπλοκάρισμα της ενέργειας. Και αυτή η ενέργεια επικοινωνεί μέσα από πολλά επίπεδα. Καταρχήν, το ενεργειακό σας σύστημα παραλαμβάνει το μήνυμα, το πώς αισθάνεστε, τι σκέπτεστε, τι σας πιέζει. Παίρνει λοιπόν ένα στρες και το μεταφέρει. Και ανάλογα με το τι ακριβώς είναι αυτό το άγχος, θα πάει και κάπου διαφορετικά. Γιατί η συνειδητότητα επικοινωνεί με το νευρικό σας σύστημα και το κεντρικό και το περιφερικό. Με συγκεκριμένες ομάδες νεύρων που είναι πλέγματα, με έναν ενδοκρινή αδένα, το ενδοκρινικό σύστημα μεταφέρει μηνύματα και αντίστοιχα θα μεταφερθούν τα μηνύματα σε ένα συγκεκριμένο όργανο, σε ένα συγκεκριμένο πλέγμα, σε μια συγκεκριμένη λειτουργία του σώματος. Επομένως, μπορούμε να κοιτάξουμε και με αυτόν τον τρόπο τις εντάσεις που κουβαλάμε, πώς μεταφέρονται στο σώμα ή και από έξω προς τα μέσα, δηλαδή να κοιτάξουμε από το σώμα. Αν έχει ένα όργανο, ένα πρόβλημα, ένα σύμπτωμα, μπορούμε να δούμε το ακριβές σημείο και αυτό αντανακλά ένα συγκεκριμένο άγχος, μια συγκεκριμένη ένταση, κάποιες συγκεκριμένες αποφάσεις που πήραμε. Και υπάρχουν πολλοί τρόποι έπειτα να το λύσεις. Ένας τρόπος είναι να αλλάξεις τρόπο ζωής, γιατί κάθε σύμπτωμα συνδέεται με έναν συγκεκριμένο τρόπο ζωής. Έτσι υπάρχει μια προσωπικότητα μοιοπίας, μια προσωπικότητα καρκίνου, μια προσωπικότητα κορονοϊού, μια προσωπικότητα που λέμε ευαισθησία στα συμπτώματα και μια, αν θέλετε, αναισθησία στα συμπτώματα. Υπάρχουν λοιπόν άπειρες προσωπικότητες και τρόποι ύπαρξης, τρόποι στάσης συμπεριφοράς και ο καθένας συνδέεται και με ένα ξεχωριστό σύμπτωμα. Έτσι λοιπόν υπάρχει μια αντιστοίχηση και αυτή η αντιστοίχηση έχει καταστεί δυνατή να ποσοτικοποιηθεί από όταν ξεκίνησε να φωτογραφίζεται το ενεργειακό πεδίο του ανθρώπου. Δηλαδή μέσα από τη φωτογραφική μέθοδο Kirlian, μια ανακάλυψη που συνέβη μόλις πριν από έναν αιώνα, κατέστη δυνατόν να αντιστοιχηθεί μια δυναμία στο ενεργειακό πεδίο και το πώς αυτή αντανακλούσε μια δυναμία σε οργανικό, βιολογικό επίπεδο. Και στην αρχή δεν το γνωρίζανε αν το υλικό επίπεδο, δηλαδή το σώμα, επηρεάζει το ενεργειακό. Αλλά κάνανε αρκετά πειράματα και είδαν ότι το ενεργειακό πεδίο επηρεάζει το σώμα και κατάφεραν στο τέλος να αντιστοιχίσουν επακριβώς το κάθε όργανο, το κάθε σύμπτωμα με μια αδυναμία σε ένα συγκεκριμένο επίπεδο του ενεργειακού συστήματος. Και έτσι καταλάβαν ότι το ενεργειακό σύστημα μπορεί να μας δείξει πριν καν υπάρξει οποιαδήποτε ένδειξη σε σωματικό επίπεδο, τι συμβαίνει στο σώμα. Και εμείς στη μέθοδο αυτή χρησιμοποιούμε τα ενεργειακά κέντρα ως σημείο αναφοράς, ακριβώς επειδή αντανακλούν τις εντάσεις του σώματος αλλά και της συνειδητότητας. Είναι στην ουσία ένας μεσάζοντας. Τα ενεργειακά κέντρα, φανταστείτε, είναι ένα ενδιάμεσο επίπεδο. Είναι στην ουσία κάπου ανάμεσα από το σώμα που είναι το εξωτερικό επίπεδο, το πιο ορατό, το βιολογικό, η πυκνή ύλη, και το πιο εσωτερικό μας, το πιο λεπτοφυές, ενεργειακό, που είναι η συνειδητότητα. Τώρα, ανάμεσα σε αυτά τα δύο άκρα υπάρχουν λεπτοφύη επίπεδα, τα συναισθήματα, έτσι, η προσωπικότητα είναι λεπτοφύη. Δεν μπορείς να μου δείξεις μια σκέψη ή ένα συναίσθημα, το νιώθεις όμως, το σκέφτεσαι. Είναι μια λεπτοφυής ενέργεια και μπορεί να σε επηρεάσει αν την αφήσεις. Το ίδιο συμβαίνει και με το σώμα. Επηρεάζεται. Έτσι λοιπόν, υπάρχει μια άλλη επίδραση δυναμικού τύπου. Και εμείς έχουμε ακριβώς ποσοτικοποιήσει το πώς αυτή η επικοινωνία συμβαίνει. Και όταν κάνουμε μια θεραπεία με τη μέθοδο του καθρέφτη, στην ουσία βελτιστοποιούμε και μεγιστοποιούμε
όλα τα δυναμικά, όλες τις δυνατότητες, όλα τα εργαλεία, όλες τις τεχνικές, για να μπορέσουμε να αυξήσουμε τα ιαματικά αποτελέσματα. Έτσι μπορούμε να δούμε τον άνθρωπο με πολλούς τρόπους, όπως καταλαβαίνετε. Ως βιολογικών είναι ένας τρόπος, ως συναισθηματικών, ψυχολογικών, πνευματικό, αλλά και ως ενεργειακό. Όλα αυτά δεν είναι ξεχωριστές, αν θέλετε, καταστάσεις. Εμάς μας αρέσει να τις λέμε ως εναλλακτικές πραγματικότητες και εμένα μου αρέσει αυτό. Δεν ξέρω τι σας φέρνει στο μυαλό η εναλλακτική πραγματικότητα. Αλήθεια, τι είναι αυτό που σας φέρνει στο μυαλό? Πολλοί νομίζουν καμιά φορά ότι μιλάμε για παράλληλα σύμπαντα, μιλάμε για ανώτερο εαυτό ή κατώτερο εαυτό, μιλάνε για κβαντική, μιλάνε για πάρα πολλά. Ή μιλάνε για μια ψυχολογία που είναι παράλληλη με τη βιολογία. Στην ουσία, για μένα, είναι όλα αυτά συμπληρωματικές πραγματικότητες, γιατί δεν αναιρεί η μία την άλλη πραγματικότητα. Η βιολογία περιέχεται μέσα σε όλα τα υπόλοιπα, όπως και τα υπόλοιπα περιέχονται στη βιολογία. Είναι λοιπόν ένα ενιαίο σύστημα. Φανταστείτε τον άνθρωπο σαν ένα κρεμμύδι, έτσι, με πάρα πολλά στρώματα. Έτσι, όταν ανοίγουμε κάθε ένα στρώμα, βλέπουμε μια άλλη δομή, μια άλλη κατάσταση. Αλλά κάθε στρώμα που ξεφλουδίζουμε από το κρεμμύδι δεν είναι ξέχωρο από τη δομή που είναι το κρεμμύδι. Όλα αυτά είναι διαφορετικά επίπεδα. Στο βάθος είναι το κρεμμύδι, λοιπόν, και έξω είναι τα φλούδια του, αν θέλετε. Αυτό συμβαίνει με το σώμα. Είναι ένα εξώτερο κομμάτι και μέσα μας, η ψυχή, το πνεύμα, αν θέλετε, είναι τα εσωτερικά. Εμείς κοιτάζουμε τι συμβαίνει και στα δύο. Γιατί μπορεί κάποιος να πει, ναι, καλά τα λες, όλα αυτά είναι θεωρητικά, αλλά όταν έχεις ένα σύμπτωμα, τι θα μας πεις τώρα, ότι δεν προκαλεί ο ιός μια ασθένεια, ή αν έχω ένα ατύχημα, όπως εσύ καλή ώρα με το πλοίο, δεν προκαλείται ένας τραυματισμός? Δηλαδή, τι σημαίνει? Ναι, ισχύει. Έτσι, το σώμα σας είναι εκεί έξω. Ισχύουν οι νόμοι φυσικής, χημείας, βιολογίας, η βαρύτητα, άμα πέσεις, χτυπάς, okay. Είναι αλήθεια, δεν λέμε ότι δεν ισχύουν. Εμείς όμως κοιτάζουμε το τι συμβαίνει εκεί έξω και το τι συμβαίνει και εκεί μέσα. Γιατί αυτά τα δύο μοντέλα είναι άρρηκτα και άρρητα συνδεδεμένα. Που σημαίνει ότι υπάρχει μια εξωτερική αιτία, έπεσα, εξωτερική αιτία, χτύπησα. Αλλά υπάρχει και μια εσωτερική αιτία. Που σημαίνει ότι γιατί όμως έπεσα και χτύπησα, και γιατί, για παράδειγμα, χτύπησα το δεξί πόδι και όχι το αριστερό. Μπορεί να πει κάποιος είναι από την τύχη, αλλά όταν βλέπεις και μαθαίνεις το σώμα σου να το διαβάζεις σαν ένα χάρτη που σου δείχνει τι συμβαίνει μέσα σου, στη συνειδητότητά σου, τότε αντιλαμβάνεσαι τα μηνύματα και ξέρεις ότι δεν υπάρχει τίποτα τυχαίο και ότι όταν υπάρξει μια αύξηση της πίεσης, της έντασης, του άγχους μέσα σου, όταν περάσει κάποια επίπεδα, αυτό θα βγει έξω, που σημαίνει ότι θα συναντήσεις ή θα δημιουργήσεις μια εξωτερική αιτία. Θα εμπλέξεις τον εαυτό σου σε ένα ατύχημα, θα εμπλέξεις τον εαυτό σου σε μια τέτοια έκθεση, σε μια συνθήκη όπου εσύ μπορεί να αρρωστήσεις από ένα μικρόβιο, αλλά κάποιος άλλος που δεν έχει την ίδια ένταση με σένα, ενώ θα έχει εκτεθεί μαζί με σένα στο ίδιο μικρόβιο, στον ίδιο άνθρωπο, είστε μαζί στην ίδια εκδήλωση, αλλά ένας αρρωσταίνει και άλλος όχι. Πώς θα εξηγηθεί λοιπόν αυτό, αν πούμε ότι κολλήσαμε το μικρόβιο? Θα εξηγηθεί μόνο άμα δεις τι διαφορά υπάρχει στη συνειδητότητα μέσα στον καθένα. Γιατί ο ένας κουβαλάει την τάδε χύψη ένταση και σε μεγάλη πυκνότητα, και ο άλλος δεν κουβαλάει καμία ένταση. Και είναι απλά χαρούμενος, ξέρει γιατί είναι εκεί και δεν τον αγγίζει τίποτα. Οπότε βάζουμε όλα αυτά εμείς μέσα και ποσοτικοποιούμε λοιπόν και βλέπουμε τη σχέση μεταξύ των δύο. Το εξωτερικό επίπεδο, το βιολογικό άνθρωπο, και το εσωτερικό, την ψυχή, τη συνειδητότητα, το ενεργειακό σύστημα. Και αν δεις τον εαυτό σου λοιπόν ως ενεργειακό σύστημα, γιατί μέχρι τώρα μπορεί και να μην το ήξερες. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι μπορείς ακόμη και με μια αλλαγή της σκέψης σου να επηρεάσεις την ενέργειά σου. Γιατί αν μια σκέψη ή ένα συναίσθημα που έχεις σε οδηγούν σε ένα άγχος, σε μια πίεση, τότε αυτό μπλοκάρει το ενεργειακό σου πεδίο, θα μπλοκάρει και το σώμα, άρα θα βγάλεις ένα σύμπτωμα. Μπορεί να το ξεκινήσεις ανάποδα. Να κατανοήσεις ποια είναι η σκέψη, το συναίσθημα, να τα αλλάξεις. Αυτή η σκέψη θα αλλάξει το ενεργειακό πεδίο και θα πάει και στο σώμα. Υπάρχει κι άλλος τρόπος. Υπάρχουν οι θεραπείες. Έτσι. Μπορεί να κάνεις μια θεραπεία και να δεχτείς μια θεραπεία, αν πιστεύεις ότι με τη σκέψη
Δεν είσαι ακόμα ικανός να τα καταφέρεις, οπότε πας σε ένα θεραπευτή και ζητάς μια θεραπεία. Υπάρχουν και άλλοι τρόποι. Να ξεκινήσεις να είσαι ευτυχισμένος. Και αυτό είναι μια λύση. Γιατί, όπως σας είπα, άνθρωπος ευτυχής, άνθρωπος υγιής. Και μπορείς να ξεκινήσεις εδώ και τώρα, ναι, να κάνεις τα βήματά σου. Μπορεί να σου φαίνεται δύσκολο, πεις πώς θα το κάνω αυτό σε μια μέρα. Οκ, δεν το κάνεις σε μια μέρα. Βάλε ένα πρόγραμμα. Ξεκίνα με μικρά βήματα. Ξεκίνα με ό,τι θεωρείς εσύ πιο πιθανό. Φτιάξε μια σελίδα και γράψε πάνω την πιο μικρή λύπη μέχρι την πιο μεγάλη και ξεκίνα να δεις πώς μπορείς να τις αλλάξεις. Θα κατανοήσεις πολλά πράγματα στην πορεία. Θα δεις ότι ήδη ξεκινάει με το που παίρνεις μια απόφαση να σε τοποθετεί κάπου αυτό. Και αν έρθεις να κάνεις, για παράδειγμα, και μια μέθοδο όπως αυτή, θα μάθεις ακριβώς τη γλώσσα, θα πάρεις τα εργαλεία και θα μπορείς να αλλάξεις πράγματα και με θεραπευτικά μοντέλα. Έτσι, εμείς πρεσβεύουμε και αυτό το κομμάτι, ότι όλοι είμαστε θεραπευτές και όλοι είμαστε ενεργειακά όντα, που σημαίνει ότι έχεις ακριβώς τον ίδιο εξοπλισμό που έχουν όλοι, έχεις ένα ενεργειακό σύστημα, σε υπακούει και με κατάλληλη εργασία, με κατάλληλα εργαλεία, με μια τεχνική, ο καθένας με τη δική του, εγώ προτείνω αυτήν, αλλά υπάρχουν πολλές, μπορείς να μάθεις και να εκπαιδευτείς έτσι πολύ άμεσα να κάνεις πράγματα. Και αυτό ήταν και το όραμα, αν θέλετε, του Μάρτιν, και αυτό είναι και το δικό μου, γιατί καλώς ή κακώς, όταν κοιτάζουμε τον κόσμο έξω, οι πιο πολλοί άνθρωποι ζουν σε μια κατάσταση που δεν είναι όλοι ευτυχισμένοι, υπάρχει δυσαρμονία και θα πρέπει να καταλάβουμε το εξής, ότι όταν δεν είμαστε όλοι σε αρμονία εσωτερικά, δεν είναι και οι σχέσεις μας στο σπίτι, δεν είναι και οι σχέσεις με τους φίλους, δεν είναι και οι σχέσεις στη δουλειά. Και αν όλοι είμαστε σε μια τέτοια δυσαρμονία, φανταστείτε τώρα, έτσι, είναι σαν να είμαστε μέσα σε μια θάλασσα. Δεν μπορεί η θάλασσα, λοιπόν, αυτή να μην επηρεάζει τους πάντες. Είναι ένας ιστός. Συνδεόμαστε. Και αν όλοι, λοιπόν, πλαταγίζουμε στα κύματα μέσα σε μια δυσαρμονία, τότε ζούμε σε μια δυσαρμονική θάλασσα και η κοινωνία αντανακλά αυτό που κάνει ο καθένας ξεχωριστά μέσα του. Γιατί ναι, μένει σε μια συνειδητότητα ατομική, αλλά αφού συνδεόμαστε και συλλογικά, όλες οι συνειδητότητες δημιουργούμε κάτι εκεί έξω. Και βλέπετε, εκεί έξω υπάρχει δουλειά να γίνει. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα. Πόλεμη, βία, έτσι, ανισότητες, καταστροφές. Αλλά αν τα δούμε από την εξωτερική πραγματικότητα, μπορεί να πει κανείς, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Αν τα κοιτάξεις από την εσωτερική, ξεκινάς να αλλάζεις τον εαυτό σου και αυτό σε βοηθάει να έχεις υγιές σώμα, υγιείς σχέσεις, μια υγιή ζωή και αυτό αρχίζει και μεταδίδεται. Και ξέρετε κάτι, μεταδίδεται αστραπιαία. Όλα αυτά αντανακλούν. Από τα κύτταρά σας που είναι ζωντανά και υγιή μέχρι τη χαρά σας. Αρχίζει αυτό και πάει παντού. Για αρχή όμως αρχίζετε από το σώμα και τη ζωή σας. Ξεκινάτε και αν κάτι συμβαίνει στο σώμα σας, θα πρέπει να είστε εντελώς ειλικρινείς. Να δείτε τι είναι αυτό που συμβαίνει. Και θα πρέπει να πάρετε αποφάσεις. Αποφάσεις που θα σας φέρουν σε μια αλλαγή, σε μια μεταμόρφωση. Γιατί όπως σας είπα πριν, το κάθε σύμπτωμα έχει μια λογική και έχει έναν τρόπο ζωής. Ίσως να έχετε ακούσει το βιβλίο των Dr. Μέιγερ, ας πούμε, και Φέινμαν, που γράφουν μαζί με τον Ρόζερμαν για την καρδιά. Γράφουν μαζί αυτοί οι επιστήμονες η καρδιά σας και η συμπεριφορά τύπου Α. Αυτό είναι το βιβλίο. Γράφουν για έναν τρόπο ύπαρξης που έχουν παρατηρήσει μέσα από 30-40 χρόνια εργασίας, πώς δημιουργεί σε ένα ποσοστό, αν θέλετε, 60-70% καρδιοπάθειες σε ανθρώπους που έχουν τα χαρακτηριστικά αυτού του τύπου. Αν έχεις λοιπόν έναν τρόπο ζωής τύπου Α, σύμφωνα με τους ειδικούς αυτούς, καταλήγεις να έχεις καρδιοπάθεια στο τέλος. Και αυτό έχει να κάνει με γρήγορο ρυθμό ζωής, με αγχωμένο ρυθμό ζωής, ανθρώπους που όταν επικοινωνούν μιλάνε γρήγορα ή δεν έχουν χρόνο για να φάνε, έτσι, ή ακόμα και όταν ακούν κάνουν παράλληλα 5-6 πράγματα διαφορετικά. Αυτός είναι ένας τρόπος ύπαρξης, λοιπόν, που λέγεται συμπεριφορά τύπου Α και συνδέεται με την καρδιοπάθεια. Υπάρχουν και άλλοι, πάρα πολλοί. Ο κάθε τρόπος ύπαρξης όμως, που έχει ένα σύμπτωμα, σημαίνει και κάτι άλλο. Υπάρχει και ένας τρόπος ύπαρξης που συνδέεται με την παντελή απουσία συμπτωμάτων, που σημαίνει ότι είναι μια ύπαρξη υγείας, ευμάρειας, ευεξίας, ευτυχίας, που ζεις πραγματικά ένα παραμύθι στη ζωή σου. Πώς? Μπορείς να πεις ότι πραγματικά κάνω αυτό που αγαπάω εκεί που αγαπάω. Πραγματικά είμαι εκεί που θέλω. Όταν το βιώνεις αυτό, τότε είσαι σε μια πληρότητα. Το σώμα σου είναι υγιές και δεν έχεις ανάγκη τότε να κάνεις κάποια αλλαγή. Αλλά αν όμως κάτι είναι στη δυσαρμονία,
Αυτό είναι, όπως είπα, καμπανάκι και σου λέει, άκου, στην αρχή το καμπανάκι είναι ελαφρύ, μετά αρχίζει και γυρνάει όλο πιο δυνατά. Κάποια στιγμή ταρακουνάει το σώμα. Και όσο μεγαλύτερο το καμπανάκι, τόσο πιο δυνατό το σύμπτωμα. Άρα εκεί μεταμορφώνεσαι. Και αρχίζεις και μεταμορφώνεις οτιδήποτε στη ζωή σου θέλει αναδιάταξη. Μπορεί να είναι κάτι εξωτερικό. Μπορεί να είναι και εσωτερικό. Αν δεν είναι η δουλειά σου, η σχέση σου. Γιατί εγώ όταν είχα το ατύχημα έπρεπε να κάνω αναδιατάξεις σε πολλά πράγματα. Χώρισα, άλλαξα δουλειά, άρχισα να μιλάω με διαφορετικό τρόπο στον εαυτό μου και στους άλλους. Άφησα ένα χώρο κενό για να έρθει κάτι καινούργιο να προσγειωθεί. Μια νέα ζωή. Δεν ήταν εύκολο. Έτσι. Είχα κι εγώ μάθει έναν τρόπο συμπεριφοράς, σκέψης, ύπαρξης. Έπρεπε να μάθω ότι οι αντιλήψεις δημιουργούν πραγματικότητες και εμένα οι αντιλήψεις μου ήταν διαφορετικές. Εμείς λέμε ότι οι λέξεις που χρησιμοποιείς να περιγράψεις την πραγματικότητά σου δημιουργούν πραγματικότητες. Ο τρόπος που περιέγραφα δεν δημιουργούσε μια πραγματικότητα που ήθελα. Οι πεποιθήσεις μου, τα συναισθήματα, οι επιθυμίες δημιουργούσαν συνεχώς πράγματα έξω. Έπρεπε να μάθω λοιπόν να χρησιμοποιώ τέτοια εργαλεία. Και μέσα από το Body Mirror System κατάφερα να κάνω και αυτή τη νοητική εργασία. Γιατί χρειαζόταν να κάνω και κάποια νοητική εργασία παράλληλα με τη θεραπεία. Έμαθα πώς αλλάζει μια πραγματικότητα. Γιατί αν θέλεις να φύγεις, για παράδειγμα, από την αρρώστια για να πας στην υγεία, θα πρέπει να αλλάξεις πραγματικότητα. Θες να πας από εκεί που υπάρχει αρρώστια στην υγεία. Είναι μια άλλη πραγματικότητα. Έχει κάποια χαρακτηριστικά. Εκεί θα πρέπει να αλλάξεις και τον τρόπο που σκέφτεσαι και τον τρόπο που αισθάνεσαι. Να κάνεις κάτι άλλο στη ζωή σου. Εκεί είναι στοίχημα. Θα πρέπει να είσαι 100% η προτεραιότητά σου, που σημαίνει θα πρέπει να κάνεις ό,τι χρειάζεται μέχρι να λυθεί. Αν χρειαστείς βοήθεια θα ζητήσεις. Αν χρειαστείς να αλλάξεις πράγματα, όσο και αν φαίνονται δύσκολα, αλλάζεις πράγματα. Ξεκινάς να τα αλλάζεις. Και υπάρχουν 3 βήματα που μπορείς να το κάνεις αυτό. Πρώτον, παίρνεις μια απόφαση. Η απόφαση είναι το πρωταρχικό θεμέλιο. Αποφάσισε τι θέλεις να ισχύει. Θες να είσαι υγιής ή άρρωστος. Θες να βιώνεις δυστυχία ή ευτυχία. Θες αρμονία ή δυσαρμονία. Θέλεις το χάος στη ζωή σου και να είσαι θύμα να μην προλαβαίνεις. Ή θέλεις να έχεις εσύ το λόγο στη ζωή σου. Αν σου αρέσει να πραγματικά, αν θέλεις να έχεις έναν έλεγχο στη ζωή σου, μπορείς να το κάνεις. Αλλά ξεκινάει μια απόφαση. Και μετά θα δεις ότι ενισχύεις και ενθαρρύνεις την αντίληψη αυτήν και βρίσκεις ανθρώπους, καταστάσεις, εργαλεία και το ενθαρρύνεις ακόμα περισσότερο. Μέχρι ότου να το βιώσεις. Μπορεί να συμβεί και αυτό στιγμή, έτσι, σε μια μέρα. Να ανοίξει τα μάτια σου και το σώμα σου να σου πει: κοίταξε να δεις, πήρες το μήνυμα, εγώ είμαι υγιές. Και εκεί να συνειδητοποιήσεις τι συνέβη τώρα. Είμαι στη νέα πραγματικότητα, αλλά τι άλλαξα, και να μην το ξέρεις καμιά φορά. Θα καταλάβεις όμως, θα καταλάβεις ότι κάτι άλλαξες. Οι άνθρωποι που έχουν, για παράδειγμα, καρκίνο, και έχω δουλέψει και με αρκετούς τέτοιους, οι πιο πολλοί, όταν θεραπεύονται πλήρως, έτσι, κάνουν τις θεραπείες, έρχονται, αλλά κάνουν αλλαγές. Κάνουν πολλές αλλαγές. Και όταν τους ρωτάς τι έχει αλλάξει στη ζωή σου ή τι έχεις αλλάξει εσύ, σου λένε: τι έχω αλλάξει στη ζωή μου? Τα πάντα. Τα πάντα. Έχουν αλλάξει τα πάντα. Διατροφή, συνήθειες. Πολλές φορές οι αλλαγές είναι τόσο μεγάλες. Δηλαδή έχουν αλλάξει σπίτι, έχουν αλλάξει πόλη, έχουν αλλάξει φίλους, έχουν χωρίσει από μια σχέση που μπορεί να ήταν δυσαρμονική για αυτούς. Έχουν αλλάξει τόσο πολύ που πραγματικά όταν θεραπεύονται από αυτό, σου λέει: μα τελικά με τόσες αλλαγές, αυτό είναι κάτι που ναι, είναι το πιο ευχάριστο, αλλά χάρηκα που έχω αλλάξει τόσο πολύ. Και τους εξηγώ ότι ναι, επειδή έχεις χάρη και έχεις αλλάξει τόσο πολύ, ένα μεγάλο κομμάτι ήταν η μεταμόρφωση. Γιατί αλλιώς η θεραπεία επανέρχεσαι. Η θεραπεία είναι ένα μέσο λοιπόν. Άρα ένα μέσο για να επανέλθεις σε αυτό που είσαι πραγματικά. Και όταν λέμε αλλαγή, δεν σου ζητώ να αλλάξεις κάτι που για σένα είναι φυσικό. Απέναντίας, ζητώ να αλλάξεις κάτι που είναι αφύσικο για σένα, που έχεις ξεχάσει ότι είναι αφύσικο και έχεις πείσει τον εαυτό σου ότι το αφύσικο, το μη λειτουργικό, είναι φυσικό και λειτουργικό. Αυτό είναι το κομμάτι, ότι έχεις ξεχάσει τι είσαι, ποιος είσαι, τι θέλεις. Έχεις ξεχάσει να είσαι αυτό το παιδί που θέλει να είναι χαρούμενο και ευτυχισμένο. Έχεις μπλέξει σε μια ιστορία που την έκανες δική σου. Είναι η ζωή μου αυτή, είναι η ιστορία της προσωπικότητάς σου, έτσι, η ιστορία του επαγγελματός σου, η γνώση σου. Ναι, πάρα πολλά μπορεί να είναι.
και έχεις χαθεί κάπου εκεί μέσα στην ιστορία αυτή, και να παράγεις ένα μοντέλο συμπεριφοράς, σκέψης, ύπαρξης που δεν σου ταιριάζει καθόλου. Οπότε όταν λέμε να αλλάξεις, ναι, να αλλάξεις και να επανέλθεις, να έρθεις πίσω. Πολλοί άνθρωποι τα διδάσκω το σεμινάριο, έρχονται και μου λένε ξαναγύρισα σπίτι, έτσι αισθάνομαι. Και το λένε αυθόρμητα. Δεν έχουν διαβάσει το βιβλίο της μεθόδου. Είναι η πρώτη φορά που κάνουν το σεμινάριο. Και όμως νιώθουν ότι γύρισαν σπίτι, γιατί αντιλαμβάνονται μέσα τους ότι κάτι αληθινό άνοιξε. Αυτοί άνοιξαν την πόρτα βασικά και επανήλθανε. Τα εργαλεία μας βοηθάνε, αλλά σε βοηθάνε να επανέλθεις στον εαυτό σου, σε βοηθάνε να θυμηθείς. Είναι μια υπενθύμηση. Ο δρόμος είναι προς τα μέσα και μετά από μέσα προς τα έξω. Αν θέλεις να αλλάξεις λοιπόν τη ζωή σου, την κατάσταση του σώματός σου, να βιώσεις τον εαυτό σου ως ενεργειακό, μπορείς να το κάνεις. Δεν είναι ποτέ αργά. Και με μια απόφαση ξεκινάει όλο αυτό. Ξεκινάς τη μεταμορφωσή σου. Και εγώ μπορώ να προσέχω απλά αυτή την παρατήρηση στον εαυτό μου και στους άλλους, και όταν έρχονται κάποιοι σε ένα σεμινάριο, είμαι εκεί για να μοιραστώ απλά κάποια εργαλεία, κάποιες γνώσεις. Και θέλω να κάνουμε και ένα βιωματικό, πρωτού πάμε σε μια κουβέντα, για να δούμε, έτσι αν θέλετε, βιωματικά τι σημαίνει να είσαι έναν ενεργειακό, και θα ανοίξω μετά τα μικρόφωνα για να σας ακούσω. Ναι, μπορώ να ανοίξουμε τα μικρόφωνα, θα τα ανοίξω μία τώρα, αλλά θέλω να κάνουμε πρώτα αυτό το βιωματικό, για να νιώσετε λίγο στο σώμα σας, αυτό που λέμε τα ενεργειακά σας κέντρα, αν δεν έχετε έρθει ποτέ σε επαφή. Οπότε θα σας ζητήσω να κάνετε κάτι πολύ απλό. Θα σας ζητήσω να σκεφτείτε μια κατάσταση. Μια κατάσταση με την οποία δεν είστε ευτυχισμένοι, είτε παρούσα στη ζωή σας τώρα συνθήκη, είτε παρελθούσα, παρελθοντική κατάσταση ή ένα συμβάν με έναν άνθρωπο. Κάτι με το οποίο δεν νιώσατε χαρούμενοι, ευτυχείς, νιώσατε πίεση, άγχος. Και όπως σκέφτεστε ή φαντάζεστε ή φαίνεται την εικόνα αυτή στο μυαλό σας, συνδεθείτε και νιώστε ό,τι νιώσατε. Και παρατηρήστε το σώμα σας. Παρατηρήστε αν νιώθει το σώμα σας κάποιο είδους ένταση, κάποιο είδους πίεση. Μπορεί να είναι κάποιο σφίξιμο σε ένα σημείο στο σώμα, ίσως να είναι μια ενόχληση σαν ένα τσιμπηματάκι ή μια πίεση. Και όπως παρατηρείτε αυτό το σημείο στο σώμα, αν έπρεπε να ζωγραφίσετε έναν κύκλο γύρω από το σημείο αυτό που νιώθετε, αυτό το σφίξιμο, την πίεση, την ένταση, πόσο μεγάλος θα ήταν αυτός ο κύκλος? Πόσο μεγάλος θα ήταν, από πού θα ξεκίναγε το κέντρο και η περιφέρειά του πού θα ήταν? Και αν έπρεπε να βάλετε ένα χρώμα εκεί πέρα, τι χρώμα θα φανταζόσταν? Τι χρώμα θα μπορούσε να ταιριάζει στον κύκλο που φαντάζεστε? Ένα χρώμα που σας έρχεται στο μυαλό, οποιοδήποτε. Και τώρα νιώσατε κάποια ένταση εκεί σε κάποιο σημείο του σώματός σας. Είναι σημαντικό να υπενθυμίσετε τώρα στον εαυτό σας και να το κάνουμε επί τόπου, ότι μπορείτε με τη συνειδητότητά σας να μιλήσετε και εσωτερικά, ακόμα και με τις σκέψεις σας, να επικαλεστείτε την ενέργεια και να την κατευθύνετε. Να την κατευθύνετε στο σημείο εκείνο, εκεί ακριβώς όπου νιώσατε την πίεση, την ένταση, το τσίπημα, το σφίξιμο, οτιδήποτε στο σώμα. Κατευθύνετε λοιπόν με την σκέψη, με τη συνειδητότητά σας την ενέργεια εκεί και νιώστε ότι εκείνο το κανάλι, εκείνο το σημείο στο σώμα ανοίγει, αποδέχεται την ενέργεια. Είναι ένα κανάλι ελεύθερης ροής και ότι δέχεται μια ενέργεια που έχει ένα αποτέλεσμα. Αυτό το αποτέλεσμα, να ξέρετε, είναι θεραπευτικό. Εστιάστε εκεί λίγο, μέχρι ότου να νιώσετε ότι κυλάει ενέργεια, να νιώσετε ότι συμβαίνει τώρα μια ανακούφιση, μέχρι να νιώσετε ξανά ανακουφισμένοι. Με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να δείτε ότι είστε ενεργειακά όντα και ότι βιώνετε τον εαυτό σας ως ενεργειακόν συνεχώς. Είναι στην ουσία κάτι που δεν έχουμε μάθει να κάνουμε, αλλά μπορείτε να επικαλεστείτε και να στείλετε ενέργεια ανά πάσα στιγμή σε οποιοδήποτε σημείο του σώματός σας και να ανακουφιστείτε ακόμα και από έναν πονοκέφαλο, ακόμα και από μια ενόχληση έτσι έντονη.
Γιατί μέχρι τώρα μπορεί να βλέπετε τον εαυτό σας βιολογικά καθαρά. Ποιο σημείο του σώματος είναι, ποιο όργανο είναι, τι να πάρω γι' αυτό, πρέπει να πάρω παναντόλ ή κάτι άλλο. Αλλά αυτό ήταν μια εξωτερική πραγματικότητα. Αν το δείτε εσωτερικά, μπορείτε να ανακουφιστείτε επί τόπου και να δείτε ποιο είναι το τσάκρα, ποιο σημείο είναι. Γιατί νιώθετε τα τσάκρα σας συνεχώς. Και θα σας πω ότι το σημείο που νιώσετε την ένταση θα σας δείξει ακριβώς ποιο ήταν το σημείο της έντασής σας. Δηλαδή, αν για παράδειγμα νιώσατε ένταση στη βάση πονδυλικής στήλης, στα πόδια ή στα δόντια σας, τότε οι εντάσεις μέσα σας είχαν να κάνουν με χρήματα, με τη δουλειά, με το σπίτι, με ανασφάλειες και άγχη και εντάσεις εκεί. Αν νιώσετε στην κοιλιά ή στην κοιλιακή χώρα ή στα όργανα εκεί, οι εντάσεις είχαν να κάνουν με κάτι συναισθηματικό, με ένα καταπιεσμένο συναίσθημα, κάπου που καταπιέσατε τα συναισθήματά σας, μια ένταση που νιώσατε ή αν θέλετε κάποια καταπίεση στο σώμα. Αν νιώσατε ένταση στο ηλιακό πλέγμα, στο διάφραγμα που λέμε ή στη γύρω περιοχή, είναι επειδή νιώσατε ανελεύθεροι. Δεν νιώσατε τη δύναμή σας στην κατάσταση, στον άνθρωπο αυτόν που σκεφτήκατε. Νιώσατε καταπίεση, έλεγχο, να περιορίζεστε. Αν νιώσατε ένταση στην καρδιά, έτσι, ή στην περιοχή του στήθου σας, είναι επειδή οι εντάσεις που σκεφτήκατε είχαν να κάνουν με σχέσεις, με την οικογένεια, στενές σχέσεις με τον ή την σύντροφο, με σχέσεις αγάπης. Αν νιώσατε ένταση στο λαιμό, κάτι που δεν εκφράσατε, που θέλατε να εκφράσετε, ανταυτού όμως είπατε κάτι άλλο, δεν είπατε τίποτα, εμποδίσατε τον εαυτό σας λοιπόν να εκφραστεί. Αν νιώσατε ένταση στο μέτωπο εδώ κροτάφους, για παράδειγμα, στη γύρω περιοχή, είναι επειδή οι εντάσεις σας είχαν να κάνουν με το ότι στην περίσταση αυτή δεν ήσασταν ο εαυτός σας. Νιώσατε να παίζετε ένα θέατρο ή νιώσατε ότι οι άλλοι δεν σας είδαν σαν αυτό που είστε πραγματικά. Σας είδανε σαν έναν ρόλο, σαν έναν ρόλο που παίζατε και όχι σαν το άτομο που είστε, την προσωπικότητα ή το πνεύμα σας. Και αν νιώσατε ένταση στο κεφάλι, πάνω στην κορυφή, εδώ τριγύρω, είναι επειδή η ένταση είχε να κάνει με μια αίσθηση απομόνωσης. Δεν νιώσατε συνδεδεμένοι, νιώσατε απομόνωση από τους άλλους ή ίσως να είχατε πάλι ένταση με μια σχέση εξουσιαστική, με το αφεντικό σας στη δουλειά, με τον πατέρα σας στο σπίτι, με τις αρχές, ή να νιώσετε περιορισμό με το κράτος, την κυβέρνηση, μια αδικία. Αν λοιπόν κάτι από αυτά που περιέγραψα σας αντιχούν και εσάς με αυτό που νιώσατε, τότε αυτό που αισθανθήκατε δεν ήταν το σώμα σας και η ένταση εκεί. Ήταν τα τσάκρα σας, ήταν το ενεργειακό σας κέντρο. Και τώρα ξέρετε με αυτή την απλή βιωματική άσκηση πόσο εύκολο είναι να βιώσετε το ενεργειακό σας σώμα. Γιατί το νιώθουμε συνεχώς. Απλά αυτό που κάναμε εδώ είναι ότι απλά εστιάσατε στη ροή. Και αυτή η ροή της ενέργειας υπάρχει συνεχώς. Μπλοκάρει μόνο όταν παίρνουμε μια απόφαση εμείς που δεν είναι σε αρμονία με αυτό που είμαστε. Και στο σεμινάριο που κάνουμε, αυτό που κάνουμε στην ουσία είναι να δείξουμε πώς διαβάζουμε το σώμα. Τι σημαίνει χάρτης της συνειδητότητας. Τι σημαίνει το κάθε σύμπτωμα. Τι σημαίνει κάθε ένταση. Πώς μαθαίνουμε τα τσάκρας και τις συνδέσεις. Πώς επενεργούμε στα τσάκρας. Έτσι, με τι τρόπους. Χρησιμοποιώντας κάποια εργαλεία. Με θεραπείες, με το λευκό φως, με σκεπτομορφές. Να βλέπουμε τα ενεργειακά κέντρα κυριολεκτικά, όπως βλέπεις ένα χρώμα ή την άβρα. Δουλεύουμε με πάρα πολλούς τρόπους. Και στην ουσία, επειδή περνάμε αρκετό χρόνο στο να δείξουμε την κάθε αντιστοίχηση, κάπου εδώ θα το πρέπει να κλείσω. Χάρηκα πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μου σήμερα. Ελπίζω να σας έδωσα τροφή και για σκέψη, αλλά και εργαλεία να καταλάβατε με τη συνειδητότητα πώς δουλεύουμε. Εγώ θα χαρώ να σας δω και διαζώσεις, γιατί το προτιμώ, είναι η αλήθεια. Νιώθω μεγαλύτερη σύνδεση από κοντά. Δεν έχω ακόμα εξοικειωθεί τόσο πολύ με το Zoom και δεν χρησιμοποιώ τους υπολογιστές για την επικοινωνία αμιγώς. Έτσι θα χαρώ λοιπόν να σας συναντήσω σε κάποιες ομάδες, γιατί θα κάνω και κάποιες ομάδες μέσα στο Μάρτιο, ούτως ή άλλως. Θα ενημερωθείτε όσοι ήσασταν σήμερα εδώ μέσα στο Zoom, θα λάβετε κάποιο email, θα λάβετε και σε σύνδεσμο να δείτε τη μαγνητοσκόπηση όσοι θέλετε, και για οτιδήποτε θελήσετε είμαι στη διάθεσή σας, μπορείτε να μου στείλετε ένα email, έτσι ένα μήνυμα. Χάρηκα πάρα πολύ και σας ευχαριστώ για το χρόνο σας, γιατί πραγματικά είναι πολύτιμος ο χρόνος και είναι πολύ σημαντικό για μένα να έχω ανθρώπους να μοιραστώ κι εγώ αυτά τα κομμάτια και της γνώσης και της εμπειρίας, και εύχομαι να είστε πάντα χαρούμενοι και υγιείς, να προσέχετε τον εαυτό σας, να τον αγαπάτε, να κάνετε πραγματικά τις αποφάσεις σας πράξεις, και ακόμα και αν σας δυσκολεύουν πράγματα, μην βάλετε ποτέ κανένα φόβο και κανένα άγχος, κανέναν άνθρωπο ή κατάσταση πάνω από εσάς.
να βάζετε πάντα με τόλμη τα πόδια σας εκεί που θέλετε να περπατούν και ακόμα και αν νιώθετε το μυαλό φόβους, νιώστε τους, δεν είναι κακό, είμαστε όλοι άνθρωποι, όλοι νιώθουμε και φόβο και ανασφάλεια και άγχος, αλλά ξεκινήστε να περπατάτε. Γιατί αν δεν ξεκινήσετε να το κάνετε αυτό, έστω και με μικρά βηματάκια, ένα χιλιοστό να κάνετε σήμερα ένα βήμα, αυτό το χιλιοστό θα σας φέρει στο επόμενο και στο επόμενο και έχει μεγάλη σημασία. Οπότε να δίνετε προτεραιότητα στον εαυτό σας, να βαδίζετε εκεί που νιώθετε ότι είστε καλά, να αγαπάτε αυτό που κάνετε, να αγαπάτε τον εαυτό σας και να μπορείτε να λέτε αγαπάω και αυτούς που είναι δίπλα μου. Και ξεκινήστε να ζείτε από τώρα κιόλας, από σήμερα, μια νέα ζωή, μένοντας πιστοί στον εαυτό σας. Θα χαρώ να σας δω σύντομα είτε διαδικτυακά είτε διαζώσεις, είτε σε ένα σεμινάριο είτε σε μια διάλεξη. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ και να μοιράσετε χαρά και ευτυχία. Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου όλους. Ευχαριστούμε πολύ, Κωνσταντίνο. Καλό βράδυ. Είσαι καταπληκτικός. Να είστε καλά και εσείς είστε καταπληκτικοί. Καθρεφτιζόμαστε, δεν είναι τυχαίο. Φιλιά και την αγάπη μου σε όλους σας εκεί. Καλό και υπέροχο βράδυ. Καλό βράδυ. Γεια σας. Καλή μας αντάμωση. Με το καλό. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Γεια σας.